Συνεχίζει να γράφει ιστορία η ομάδα handball του Διομήδη. Η ομάδα του Άργους πέτυχε μεγάλη νίκη 29-26 επί της Μακάμπη μέσα στο Τελ Αβίβ στο πρώτο ημιτελικό του Challenge Cup. Έτσι οι Λύκοι πάνε την Κυριακή στο Λουτράκι στον επαναληπτικό ημιτελικό έχοντας ένα αέρα 3 γκολ. Συνεχίζει να γράφει ιστορία ο Διομήδης, η ομάδα handball του Άργους. Ο Διομήδης κέρδισε μέσα στο Τελ Αβίβ, μέσα στο Ισραήλ, την Μακάμπι 29-26 και βρίσκεται ένα βήμα πριν τον μεγάλο τελικό του Challenge Cup. Οι παίκτες του Δημήτρη Δημητρούλια έκαναν ένα καταπληκτικό παιχνίδι και πήραν μια μεγάλη νίκη και έτσι στον επαναληπτικό αγώνα που θα γίνει την Κυριακή στις 18.30 στο κλειστό γυμναστήριο του Λυτρακίου έχουν να διαχειριστούν έναν αέρα 3 γκολ, την διαφορά δηλαδή που πήραν, που φέρνουν πρίκα από το Ισραήλ. Ο Διομήδης μπορεί στις αρχές, το ημίχρονο τελείωσε ισοπαλία 11-11, μπορεί στις αρχές του δεύτερου ημίχρονου να βρεθεί πίσω με 3 γκολ, 12-15, κατάφερε να ισοφαρίσει γρήγορα σε 15-15 και στο 50 λεπτό, παίρνοντας, κάνοντας ένα επιμέρους σκορ 5-1, πήρε μια διαφορά που του έδωσε και την νίκη και την σημαντική αυτή διαφορά των 3 γκολ, 29-26, επαναλαμβάνουμε το τελικό σκορ. Να τονίσουμε ότι αποβλήθηκε ο κορυφαίος του αγώνα, ο Σαμαράς, γιατί παρεμπόδισε μια γρήγορη σέντρα των αντιπάλων. Όμως, σύμφωνα με τα λεγόμενα του διαιτητή και του παρατηρητή του αγώνα, δεν υπάρχει, δεν συντρέχει λόγος για να γίνει έκθεση ούτως ώστε να τιμωρηθεί, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα με τη συμμετοχή του στον επαναληπτικό αγώνα. Ο Σαμαράς ήταν ο κορυφαίος, μεγάλο παιχνίδι έκαναν όμως ακόμα ο τερματοφύλακας, ο Χριστόφορος ο Νούγκοβιτς, ο Μάλιος, ο Μεγάλο Οικονόμου, ο Τάσκοβιτς, όλα τα παιδιά που χρησιμοποιήθηκαν έκαναν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Ο Δημήτρης Δημητρούλιας σε δηλώσεις του τόνισε ότι είναι πολύ ευχαριστημένος, ήταν ένα παιχνίδι που χρειαζόταν υπομονή και έκανε ο Διομήδης ένα από τα καλύτερα παιχνίδια από πλευράς χαρακτήρα στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Θα φροντίσουμε στον επαναληπτικό τόνισε να είμαστε ακόμα καλύτεροι και να φτάσουμε στην μεγάλη νίκη και πρόκριση στον τελικό του Challenge Cup. Εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια τα βάθη της ψυχής μου σε αυτά τα λιοντάρια μας που μας έκαναν υπερήφανους, κερδίζοντας μέσα στο Ισραήλ, στο Τελ Αβίβ, τη Μακάμπι με τρία γκολ διαφορά. Μιλάω για τα παιδιά του handball του Διομήδη Άργους. Συγχαρητήρια λοιπόν. Απόψε το βράδυ, Κυριακή, θα τους υποδεχθούμε στο Δημαρχείο με τιμές, γιατί πραγματικά για τον κόσμο που δεν ξέρει και δεν γνωρίζει, αυτή η ομάδα θα παίξει τελικό Ευρώπης. Θα παίξει έναν τελικό Ευρώπης με ομάδες θηρία που πέρασε μέχρι σήμερα και μας έκανε περήφανο σαν πόλη. Ακούστηκε το όνομα της πόλης μας παντού. Χθες το βράδυ μου έστειλαν μήνυμα από την Κύπρο στο τηλέφωνο μου και μου είπαν ότι το είχε αναγγείλει και η τηλεόραση της Κύπρου κάνοντας ένα εκτενές ρεπορτάζ και μου είπαν συγχαρητήρια γιατί λένε Διομήδης Άργους. Συγχαρητήρια λοιπόν και όλοι μας. Στον αγώνα που θα παιχτεί, βέβαια, δυστυχώς το δικό μας το στάδιο, το δικό μας το κλειστό, δεν δικαιούται γιατί δεν είναι προδιαγραφές του και θα παίξουμε στο Λουτράκι. Θα ενημερώσουμε τον κόσμο, να τον ενημερώσετε και εσείς. Θα είμαστε σύσσωμοι όλοι να δώσουμε δύναμη στην ομάδα.